ήρθε η ώρα ο ΠΑΣ Φλόρινα να ξεφύγει από τα εθνικά πρωταθλήματα και να αγωνιστεί σε εθνικές κατηγορίες, εκεί που του αξίζει. Την Κυριακή και ώρα 3 το μεσημέρι, η ιστορική ομάδα του νομού αντιμετωπίζει στο ΔΑΚ Φλόρινας την πρωτοπόρο Κοζάνη, το χρησιμότερο παιχνίδι της πορείας της για τη Γάμα Εθνική. Ο κόσμος της Φλόρινας πρέπει να γίνει ο 12ος παίκτης του ΠΑΣ, δίνοντας δύναμη στους παίκτες με τη συμπαράστασή του από τις κερκίδες. ΠΑΣ Φλόρινα, όλοι μαζί μπορούμε τα πάντα.